Το Δέλτα. Γεια σας φίλοι μου, Motobrosgr εδώ. Σήμερα έχουμε καινούριο βιντεάκι της σειράς «Η καθημερινότητα ενός μοτοσυκλετιστή» και αφορά τη χρήση του κινητού τηλεφώνου κατά την οδήγηση. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Όσοι κυκλοφορείτε έξω, είτε είστε από αυτούς που χρησιμοποιούν το κινητό τους, είτε από αυτούς που αγανακτούν παρατηρώντας πόσο πολύ το χρησιμοποιούν. Το Δέλτα. Το Δέλτα παρακαλώ. Ναι! Ας το κινητό κάτω. Look at this dude. No, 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 no. Κλείσει το τηλέφωνο, πήγαινε στον καθρέφτη και ρώτα με ετοιμότητα τον εαυτό σου. Μήπως είμαι μαλάκας. What the fuck? Προσοχή ρε μαλάκα! Η πλειοψηφία των οδηγών θα ρίξει μια ματιά στο Instagram για να πάρει μια γρήγορη δόση ντοπαμίνης μόλις σταματήσει το φανάρι. Πολλοί οδηγοί οδηγούν με το ένα χέρι για να μπορούν με το άλλο να μιλάνε στο τηλέφωνο. Προφανώς δεν γνωρίζουν για την ύπαρξη της ανοιχτής ακρόασης, των ασύρματων ακουστικών και του Bluetooth. Βέβαια υπάρχει και η κορυφαία κατηγορία, όπου έχουν πάει την οδήγηση σε άλλο επίπεδο και με κορυφαία skills καταφέρνουν, ενώ οδηγάνε με το ένα χέρι, παράλληλα να σκρολάρουν στο Instagram ή να στέλνουν μηνυματάκια από το κινητό τους. Θεωρούμε περιττό να αναφέρουμε πόσο επικίνδυνο είναι να χρησιμοποιείς μόνο το ένα χέρι κατά την οδήγηση και φυσικά πόσο επικίνδυνο είναι να οδηγείς χωρίς να έχεις την απόλυτη προσοχή σου στο δρόμο. Ελπίζουμε μετά από αυτό το βίντεο να μην βγάλετε το κινητό σας στο επόμενο φανάρι που θα χρειαστεί να σταματήσετε, να περιμένετε να δείτε τα νέα των φίλων σας από τα social media μόλις φτάσετε στο σπίτι σας και να δώσετε στον συνοδηγό σας να βγάλει αυτό στο βίντεο που θα ανεβάσετε story στο Instagram. Δεν λέω, ωραία είναι όλα αυτά, αλλά το θέμα είναι ότι μπορεί να κοστίσουν την επιστροφή σας και την επιστροφή κάποιου άλλου στο σπίτι του. Και κάτι ακόμα για τους μηχανόβιους φίλους του καναλιού. Καταλαβαίνουμε πόσο δύσκολο μπορεί να είναι να φορέσετε το κράνος και τον εξοπλισμό σας με αυτή τη ζέστη. Και εμείς ζεσθενόμαστε και εμείς υδρώνουμε. Αλλά να φροντίζετε να φοράτε πάντα τουλάχιστον το κρανάκι σας, γιατί από τη στιγμή που θα ανέβει στο μηχανάκι σου, ακόμα και η πιο μικρή διαδρομή των 5 λεπτών είναι αρκετή για να γίνει το κακό.
Αυτά από μας φίλοι μου. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα τα βίντεο που ανεβάζουμε.